Διονύσης Αδαμόπουλος. Γνήσιος Ζαχαρέος, είναι έτσι? Σωστά. Πόσο ετών είσαι? Είμαι 28 ετών. 28. Θα είχες κατάρα αν έφευγες από τον Ολυμπιακό Ζαχάρος. Παππούς, πατέρας, που σημαίνει ότι πρέπει να συνεχιστεί το Αδαμοπουλέικο να κρατάει ψηλά τη σημαία του Ολυμπιακού, είναι έτσι? Σωστά. Πολύ ωραία. Πόσα χρόνια θα παίξεις ακόμα ποδόσφαιρο? Η αλήθεια είναι ότι δεν το έχω σκεφτεί αυτό. Μακάρι να είμαστε καλά, να συνεχίσουμε όσο μπορούμε. Πολύ ωραία. Κάποια δεδομένη στιγμή, ευτυχώς που δεν μας ακούει ο κύριος Γουργούλης, σκέφτεστε να γίνετε και ηγέτης αυτής της ομάδος? Ηγέτης σε ποιο κομμάτι? Να αναλάβετε την ομάδα, αυτό. Όχι, σε καμία περίπτωση. Σε καμία περίπτωση. Όχι. Άρα δηλαδή ο κύριος Γουργούλης δεν πρέπει να φοβάται τίποτα. Εσείς θα παίζετε μπάλα κανονικά, θα βάζετε γκολ. Τι θέση παίζεις? Παίζω μεσοεπιθετικός. Έχεις βάλει πολλά γκολ? Τις προηγούμενες χρονιές έβαζα, φέτος δεν έχω βάλει ακόμα. Σε έχει ο κύριος Μεντής, ξέρω εγώ τι, σε διαφορετικό έτσι? Όχι, με έχει εκεί ακριβώς που θέλω να παίζω. Απλά φέτος ταλαιπωρήθηκα στην προετοιμασία με ένα τραυματισμό στο γόνατο και προσπαθώ ακόμη να επανέλθω. Αφού λοιπόν έχει ζήσει το ποδόσφαιρο από παππού, πατέρα και τέτοια, πού βρίσκεται το ηλιακό ποδόσφαιρο, σε ποια κατάσταση? Σίγουρα εγώ τώρα το βλέπω με πολύ λιγότερες ομάδες από όσο το θυμάμαι την εποχή που ήταν ο πατέρας μου και ζούσα την ομάδα από κοντά. Και είναι διαφορετικά τα πράγματα, δεν ασχολείται από ό,τι βλέπω τόσο πολλοί κόσμος όσο εκείνες τις εποχές. Δηλαδή έχει απομακρυνθεί λίγο, θα έλεγα, και από τα παιδιά της ηλικίας μου, αλλά κυρίως από τα μικρότερα παιδιά. Είναι γεγονός ότι ο παππούς και ο πατέρας έχουν νιώσει μεγάλες στιγμές ποδοσφαιρικές για τη Ζαχάρο, που σημαίνει ότι η πόλη σας θα πρέπει να ξαναζήσει τέτοιες στιγμές. Είστε διατεθειμένοι, κάνετε τις προσπάθειές σας, βλέπεις ανταπόκριση από το Διοικητικό Συμβούλιο, από τους φιλάθλους γενικότερα? Σίγουρα. Από όλους, και από τους ποδοσφαιριστές της ομάδας και από το Συμβούλιο της ομάδας, οι οποίοι έχουν κάνει μια πολύ μεγάλη προσπάθεια τα παιδιά. Εδώ και 4 χρόνια έχουν βγάλει την ομάδα από την αφάνεια, γιατί δεν υπήρχε η ομάδα. Και σαφώς ο στόχος μας είναι αυτός, να επαναφέρουμε όσο μπορούμε την ομάδα εκεί που κάποτε ήταν ή να συμβάλλουμε τέλος πάντων σε αυτό. Νιώθεις ότι η ομάδα σας αδικείται ποικιλότροπα γενικότερα σε σύγκριση με άλλες ομάδες? Γιατί μην ξεχνάμε ότι πλέον ο Ολυμπιακός Ζαχάρος πέρυσι στη Γάμα, πιο κάτω δεν πήγαινε, φέτος στη Β' κατηγορία. Νιώθεις ότι σας παραμελούν, ότι σας αδικούν? Μην τρέπεσαι να το πεις, μη φοβάσαι, δεν θα τιμωρηθείς. Καλοπροαίρετα το λέω. Σαν άνθρωπος πρέπει να μιλήσεις ελεύθερα. Νιώθω σίγουρα ότι ο Ολυμπιακός Ζαχάρος δεν ήταν και δεν είναι ακόμα εκεί που αξίζει να είναι. Οπότε και γι' αυτό πιστεύω όλοι έχουμε αυτό το στόχο, να τον ξαναφτάσουμε εκεί που κάποτε ήταν και αξίζει. Επειδή ο κύριος Μεντής σου άλλαξε θέση και πήγε στην καλή σου θέση, είναι καλός προπονητής, τέλος πάντων ο Γιαννιώτης? Εντάξει, αυτό δεν θα το πω εγώ, το λέει η πορεία τόσα χρόνια στο χώρο. Εσύ ντρέπεσαι να πεις αν είναι καλός ή κακός? Εγώ προσωπικά ότι είναι από τους καλύτερους στο νομό μας. Τι εύχεσαι για το 2026? Υγεία, καλά αποτελέσματα στην ομάδα μας και να φτάσει όσο πιο ψηλά γίνεται. Παντρεμένος, ελεύθερος? Ελεύθερος. Δέσμευση υπάρχει? Ναι. Α, υπάρχει δέσμευση, έτσι. Υπάρχει. Έρχεται λοιπόν η αγαπημένη σου στο γήπεδο εκεί, ξέρω εγώ τι να σε δει? Βεβαίως, όποτε μπορεί έρχεται και στα εντός, ακόμα και στα εκτός έδρας και όσο μακριά και να είναι, όποτε μπορεί είναι εκεί. Όταν βάζεις κανένα γκολ πηγαίνεις εκεί στα σύρματα και της το αφιερώνεις? Εννοείται. Της δίνεις κανένα φυλάκι εκεί ή το αφήνεις έτσι άντε για? Μετά το παιχνίδι. Α, Ναι. μετά το παιχνίδι δεν έχουμε μόνο φιλιά, έχουμε και άλλα πράγματα, έτσι δεν είναι? Είναι. Να είσαι καλά. Καλή αθλητική χρονιά. Σας ευχαριστώ πολύ. Όπως αντιλαμβάνεστε, μια Ζαχαρέα, η Κωνσταντίνα. Είναι έτσι, τα είπα καλά, Κωνσταντίνα? Κωνσταντίνα. Από τη Ζαχάρο. Από τη Ζαχάρο. Πρώτη εντύπωση θετική. Ευχαριστώ πολύ. Πρώτον, μην παρεξηγηθούμε από την ομορφιά, και δεύτερον και τρίτο, τα είπανε κάποιοι άλλοι νωρίτερα για τις δραστηριότητές σας. Αν επιτρέπετε, τι επάγγελμα κάνετε? Δουλεύω εδώ στο κατάστημα, είμαι πολίτρια. Μάλιστα.
Τώρα σε τυλίγεται το κουβάρι. Ναι, όπως καταλαβαίνετε, ο Ολυμπιακός Ζαχάρος και το μαγαζί είναι μια οικογένεια στην ουσία. Μάλιστα. Υπάρχουν σχέσεις και περισσότερες από ότι είναι οι επαγγελματικές. Εσείς ποιος είναι ο ρόλος, υποθέτω είστε στο Διοικητικό Συμβούλιο, έτσι δεν είναι? Είμαι στο Διοικητικό Συμβούλιο. Ποιος είναι ο ρόλος σας στο Διοικητικό Συμβούλιο? Είμαι η ταμεία της ομάδας. Εσείς δηλαδή... Χειρίζομαι το χρήμα. Μάλιστα. Αν κάποιος σας κλέψει παντρεμένη ελεύθερη, συγγνώμη που ρωτάω, Είμαι παντρεμένη, έχω 3 παιδάκια. να σας ζήσουνε. Ευχαριστώ. Άρα λοιπόν, αν κάποιος, μην παρεξηγηθώ, σας την πέσει, θα πάρει μόνο τα λεφτά. Δεν μπορεί να πάρει και εσάς μαζί, γιατί θα Δεν πει θα ο πάρει άλλος. τίποτα, ούτε τα λεφτά τα δίνω. Α, ούτε τα λεφτά. Ρωτάω. Ρωτάω γιατί εντάξει, είστε και όμορφοι και το βράδυ, τα βραδινή βάρδια κάνετε. Τι? Όλες τις βάρδιες τις κάνουμε. Άρα Πρώτη δηλαδή μέρα, τη νύχτα μπορεί κάποιος όταν θέλει να σας απαγάγει και να πάρει τα χρήματα, έτσι δεν είναι? με φυλάνε, μην αγχώνεστε. Υπάρχουν κάμερες εδώ στο κύριο, αυτά είναι. Λοιπόν, Όπως βλέπετε έχω και σωματοφύλακες καλούς. πολύ ωραία. Για πάμε, για πέστε μας δύο κουβέντες για την ομάδα. Τι βλέπουμε την ομάδα, επειδή γυρίζετε υποθέτω, νιώθετε ότι αδικείστε, νιώθετε ότι σας ταλαιπωρούν, ότι αδιαφορούν, σας σέβονται σαν Ολυμπιακό, όχι Πειραιώς, σαν Ολυμπιακό Ζαχάρος. Σαν Ολυμπιακό Ζαχάρος δεν μπορώ να πω ότι έχουμε κάποιο παράπονο. Η συνεργασία που έχω αυτά τα χρόνια που γνωρίστηκα με τα παιδιά στην ΕΠΣ και με τον πρόεδρο είναι αρκετά καλή. Εντάξει, φυσικά θα υπάρχουν πράγματα που μπορεί να ενοχλούν ή και να θέλουμε να πούμε κάτι διαφορετικό. Ευτυχώς όμως είναι όλοι συζητήσιμοι, κουβεντιάζοντας τα διορθώνουν. Μάλιστα. Είναι γεγονός ότι χρόνια εδώ, μια γυναίκα δεν ρωτάνε πόσο χρόνο είστε, αλλά είστε μια 25άρα, που σημαίνει ότι για 20 χρόνια ζείτε εδώ πέρα τον αθλητισμό. Είναι γεγονός ότι κάτι πρέπει να γίνει, πρέπει να γίνουν υπερβάσεις, έτσι ώστε και το γήπεδο αυτό, μια και είναι αρχαιοτά των χρόνων, να δημιουργηθεί κάποιες άλλες προϋποθέσεις για να μπορέσουμε να αναπτυχθεί η περιοχή, έτσι δεν είναι? Εντάξει, το γήπεδο είναι πολύ βασικός παράγοντας για μένα. Είχαμε ένα γήπεδο πάρα πολύ καλό. Δυστυχώς με το σεισμό υπάρχει αυτό η ταλαιπωρία. Για ένα χρόνο ταλαιπωρηθήκαμε πάρα πολύ. Δεν είχαμε καν γήπεδο να παίξουμε. Έπρεπε να τρέχουμε, να παρακαλάμε είτε στην Κρέστενα, είτε Κακόβατο ή οτιδήποτε για να μπορέσουμε να παίξουμε. Μην το ξεχνάμε αυτό. Δεν είχαμε καθόλου τις προϋποθέσεις. Πιστεύω όμως ότι πρέπει να τις έχουμε, γιατί και η κερκίδα μας είναι πάρα πολύ καλή. Θα μπορούσε να φιλοξενήσει πάρα πολύ κόσμο. Να μπορέσουμε να τη βελτιώσουμε, να σκεπαστεί και λίγο, γιατί δεν μπορούμε να βρεχόμαστε, η αλήθεια είναι. Και δεν είναι σημαντικό, και είναι πολύ σημαντικό ότι δεν έχουμε κερκίδα. Τώρα, για 50-60 άτομα κερκίδα δεν νοείται κερκίδα. Δηλαδή, θα παίξουμε μεθαύριο με τον Κακόβατο και δεν θα έχουμε πού να κάτσουμε. Μάλιστα. Μου άρεσε αυτό που είπατε. Θα θέλατε να έχετε και μια σκεπαστή εξέδρα. Να μην βρέχεστε, να μην χαλάτε την ομορφιά σας. Γενικότερα, δεν το λέω σε εσάς. Γενικότερα, έτσι δεν είναι? Ναι. Χαίρομαι που το λέτε αυτό το πράγμα, που δείχνει ότι πράγματι η ζωή, ο αθλητισμός, οι ιδέες αναπτύσσονται και τέτοια πράγματα η Δημοτική Αρχή. Αν δεν κάνω λάθος, ο κύριος Μητρόπουλος ή και ο αντιδήμαρχος, ο κύριος Τερζής, τα υιοθετούν αυτά που λέτε σαν άνθρωποι, έχουν την ίδια φιλοσοφία με εσάς? Ξέρω ότι είστε επαγγελματίες, δεν θέλω Θέλω να πιστεύω πως ναι. Μάλιστα. Θέλω να πιστεύω, δεν ξέρω. Άλλωστε, θεωρώ ότι του χρόνου, αν είμαστε πάντα καλά, θα ξαναβρεθούμε εδώ πάλι για τις ευχές. Τι εύχεστε λοιπόν για το 2026? Εύχομαι υγεία σε όλους, όχι μόνο σωματική αλλά και ψυχική, που είναι πάρα πολύ σημαντικό στις μέρες μας. Ευτυχία, που είναι επίσης πολύ σημαντικό γιατί δεν βρίσκεται εύκολα. Και όλα καλά. Και το μαγαζί να πηγαίνει καλά, έτσι? Φυσικά, πάνω απ' όλα. Πάνω απ' όλα, καλά. γιατί αν η κινητήριος δύναμη δεν κυκλοφορήσει, θα έχουμε πρόβλημα σε όλα. Και γι' αυτό όλοι εδώ στη Ζαχάρο όμορφοι, από τη γλυκύτητα που έχουν τα προϊόντα του κυρίου Γουργούλη. Φυσικά, για τα γλυκά μας, όπως είναι γνωστό, μορφαίνουν, δεν παχαίνουν. Να είστε καλά. Σας εύχομαι καλή χρονιά. Να είστε καλά. Να είστε καλά, γεια σας. Μαζί μας έχουμε έναν παλέμαχο βετεράνο, Σπύρος Μπούσμπουρας. Το είπα καλά? Ναι, καλά. Χρόνια πολλά. Επίσης. Εσείς στην ηλικία που είστε, καλοπροαίρετα το λέω, θέλετε να μας πείτε πόσο χρόνο είστε?
Είμαι 69 στα 70. Δείχνετε γερασμένος. Έχετε ταλαιπωρηθεί φαίνεται στη ζωή σας. Έτσι. Λοιπόν, ξέρετε γιατί σας ρωτάω. Γιατί σας βλέπω εδώ, στο καφέ του κυρίου Γουργούλη. Γνωρίζω ότι έχετε 2 παιδιά, γνωρίζω ότι έχετε και μια κόρη και τη μία κόρη την έχει πάρει ο γιος του. Παρακολουθείτε το γαμπρό σας? Όχι, αυτό μου αρέσει το ποδόσφαιρο και συνδυάζω αυτό που μου αρέσει να είναι και να παίζουν για τα παιδιά στο Μάλιστα. και να προσφέρουν. Όχι, γιατί μου είπα, ας πούμε, ότι έμαθα ότι ο Γιώργος έχει πάρει την κόρη σας, έτσι. Εκτός αυτού, αλλά είναι αγάπη. Το ποδόσφαιρο είναι αγάπη και... Μάλιστα. Αγαπάτε δηλαδή τώρα εσείς ένα σπάρο 2 τριγώνια, αγαπάτε το ποδόσφαιρο, τον βλέπετε και κοιτάτε μην λοξοδρομούν τα μάτια του. Άλλωστε ωραίο παιδί είναι, έχει δεσμευτεί. Εγγονάκι, έτσι πάμε για εγγονάκι τώρα το δεύτερο. Εγγονή, μάλιστα. Λοιπόν, για κάντε μου μια σύγκριση τον Ολυμπιακό της Ζαχάρος του 80, περίπου που παίζατε εσείς, με το ποδόσφαιρο τον Ολυμπιακό του 2025. Μετά από τόσα χρόνια που ήρθα και εγκαταστάθηκα και μόνιμα στη Ζαχάρο, μετά τη συνταξιερώτηση, διαπίστωσα ότι δεν υπάρχει σαν ομάδα τόσα παιδιά που να θέλουν να παίξουν ποδόσφαιρο στην πόλη. Υπάρχει μια δυσκολία, ας πούμε, σε όλο αυτό το γίγνεσθε, ναι. το που προκείμενε. Η διαφορά δηλαδή του τότε. Εγώ, γιατί είχα φύγει και εργαζόμουν στην Αθήνα τόσα χρόνια, τα πρώτα χρόνια του ποδοσφαίρου, 4-5 χρόνια, ερχόμουν κάθε Σαββατοκύριακο για να παίξω πάνω. Μάλιστα. Δυστυχώς υπάρχει μεγάλη προσπάθεια και που γίνεται από τη διοίκηση, εδώ τα παιδιά και το πατέρα τους. Δεν ξέρω, τώρα γενικά ο κόσμος είναι λίγο πιο... Έχει αλλάξει. Δεν είναι το ίδιο ποδόσφαιρο, δεν είναι οι ίδιες συμπεριφορές. Αυτό δεν μπορώ να το εξηγήσω τώρα, γιατί είναι κάποια πράγματα που δεν ρωτάω, αλλά... Απαντήσεις δεν παίρνετε. Να ρωτήσω κάτι. Έναν αστερή διαιτητή το θυμόστε, όταν διαιτήτευε σας παίζατε εσείς τότε, παίζατε? Ήταν ένας καλός διαιτητής. Καλός διαιτητής, Για την εποχή εκείνη, γιατί πάτε κάθε εποχή και κάθε κουβάνι ανάλογα και όπως αθλητές και διαιτητές. Τώρα υπάρχουν τέτοιοι διαιτητές που πηγαίνετε και παρακολουθείτε ή κάνουμε μεσοβέζικες λύσεις? Θεωρώ εκείνη την εποχή ήταν πιο καλύτεροι οι διαιτητές από ότι σήμερα και να ανταπεξέλθουν σε ένα αγωνιστικό κομμάτι. Και τι εννοώ ότι ίσως υπάρχει και η δυσκολία, δεν ξέρω. Βλέπεις ανθρώπους που δεν έπρεπε να αξιολογηθούν και να παίζουν και διαιτητές, έτσι. Δεν ξέρω τώρα, και κάποιες φορές, πολλές φορές λες, είναι δυνατόν να σφυρίζουν αυτά τα πράγματα. Μάλιστα. Εσείς νιώθετε, επειδή παρακολουθείτε το ποδόσφαιρο τέλος πάντων, ότι η ομάδα σας αδικείται, δηλαδή αδικείται, όχι εσκεμμένα, γενικότερα από λάθη, που σημαίνει ότι αυτοί που σφυρίζουν ή αυτοί που παίζουν οι αντίπαλες ομάδες δεν γνωρίζουν τους κανονισμούς? Γίνονται λάθη πράγματι, αλλά εντάξει, δεν μπορώ να πω ότι είναι κάτι σαν εσκεμμένο, ας πούμε, που συμβαίνει. Υπάρχει, γι' αυτό λέω, υπάρχει ο διαιτητής ο πιο σωστός και ο διαιτητής ο οποίος δεν ξέρω με ποιον τρόπο έχει αξιολογηθεί. Και εντάξει, αυτό είναι, εγώ δεν μπορώ να το δώσω ερμηνεία, να το αξιολογήσουν, είναι πιστεύω άλλοι αρμόδιοι. Σωστό. Να ρωτήσω κάτι άλλο. Εσείς σαν παλέμαχοι,
που είστε και πολλοί εδώ στη Ζαχάρο εν ζωή. Ναι. Είπαμε 69 χρονών, άντε να βάλω ένα χρόνο, 70 είστε, 70 όχι. Πάμε για εκεί, εντάξει. Α, πάμε. Με το νέο έτος. Να τα κατοστήσετε. Χρονολογικά. Δεν θα ήταν ωραίο η διοίκηση του κυρίου Γουργούλη ή και εσείς οι πιο παλιοί να δημιουργήσετε ένα σύλλογο, να βρίσκεστε οι παλιοί, να συζητάτε, να ρίχνετε κανένα πινελίκιο ένα στον άλλον, να πίνετε κανένα κρασάκι, όλα αυτά τα πράγματα. Ξέρετε γιατί? Την ιστορία τη δική σας θα πρέπει να τη γνωρίζουν τα νέα παιδιά, πράγμα που είμαι απόλυτο σίγουρος ότι δεν τη γνωρίζουν. Και αν δεν υπάρξουν κάποιες κινήσεις θα χάσετε κι εσείς τη δική σας ιστορία. Συγγνώμη που το λέω. Όχι, θεωρώ ότι δεν είναι κακό αυτό που λέτε, απλά βλέπω ότι και αυτοί οι παλέμαχοι ακόμα που υπάρχουν, είναι λίγοι αυτοί που ανταποκρίνονται και έρχονται έστω και να δούνε την ομάδα. Τι έχει αλλάξει και τι διάθεση έχουν. Δεν την γνωρίζετε. Δεν την γνωρίζω. Μάλιστα. Καπνίζετε. Όχι. Γι' αυτό παίζετε το κομπολόι συνέχεια. Όχι, δεν είναι, είναι από συνήθεια. Εντάξει, δεν είναι κακό, απλώς όπως βλέπετε ο δικαστής για να κάνει μια συνάντηση παρακολουθεί όλα και τα κομπολόγια και ιστορίες και τέτοια, γιατί από ό,τι γνωρίζω ότι ο πρόεδρος το βάζει λίγο το τσιγαράκι στο στόμα. Κάπνιζα κάποια στιγμή, εντάξει, αλλά δεν είναι. Μάλιστα. Το τσιγάρο είναι. Τι εύχεστε για το 2026? Η υγεία πρώτα είναι το κυριότερο παράγοντας, η ειρήνη σε όλο τον κόσμο και καλές επιτυχίες στην ομάδα και με τη ευχή είναι να μπορέσει να ανέβει και η κατηγορία. Να ρωτήσω τώρα κάτι, αν θέλετε και σε αυτό απαντάτε. Γιατί όχι. Έχετε ένα εγγονάκι, έτσι, εγγονούλα. Εγγονή, έχει το όνομά σας? Όχι, όχι. Της συμπεθέρας. Των συμπεθέρων. Το συμπεθέρων. Όταν θα βγει τώρα το παιδί, θα βγει αγοράκι, τι ξέρετε? Από ό,τι ξέρω είναι και τη δεύτερη κοριτσάκι. Μάλιστα. Δεν πειράζει. Λοιπόν, να είναι καιρό και ό,τι να είναι. Καλότυχο. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Καλή χρονιά να έχετε. Χρήστος Γουργούλης. Σωστά. Η δύναμη της Ζαχάρος, της ποδοσφαιρικής Ζαχάρος και της εστίασης. Είναι έτσι, κύριε Γουργούλη? Εντάξει. Είστε ένα μέρος της εστίασης. Με συγχωρείτε, αυτό το βάζετε στο στόμα σας? Όχι. Τι, το παίζετε? Ναι. Μάλιστα. Βλέπω, το παίζετε, το γυρίζετε, έτσι. Δεν αν είχατε κανένα κομπολόι θα παίζατε το κομπολόι. Δεν σας αρέσουν τα κομπολόγια? Όχι. Ο συμπέθερος του αρέσει να παίζει το κομπολόι. Ο συμπέθερος ναι. Εντάξει, δεν είναι κακό. Λοιπόν, έχετε τόσα πολλά λεφτά που τα διαθέτετε για τον Ολυμπιακό Ζαχάρος? Όχι. Τότε γιατί, Τόσα πολλά λεφτά δεν έχουμε. τότε γιατί το κάνετε και βοηθάτε? Γιατί αγαπάμε τον τόπο μας και την ομάδα μας. Μάλιστα, συγκινητικό αυτό πραγματικά. Να αγαπάτε τον τόπο σας και τα παιδιά σας να παίζουν και ποδόσφαιρο και να τα στηρίζετε, όχι τα παιδιά σας, όλη την ομάδα, είναι έτσι? Έτσι. Αυτά τα λεφτά που διαθέτετε, που δίνετε, ό,τι δίνετε, για τη διαιτησία, για τον ρουχισμό και όλα αυτά τα πράγματα, έχετε μετανιώσει που τα δίνετε? Νιώθετε ότι πάνε τσάμπα τα χρήματα, ό,τι κάνετε όταν βλέπετε ότι η ομάδα δεν ανεβαίνει καλοπροαίρετα κατηγορίες, ή όταν αδικείστε, νιώθετε ότι όλα αυτά πάνε στράφη? Κοιτάξτε, όχι. Την ομάδα σας είπα και πάλι, την αγαπάμε. Είμαι από παλιά που ασχολούμαι. Ήμουν παλιά στην Κόκκινη Θύελλα. Μετέπειτα στον Ολυμπιακό που είχε ξαναγίνει, ήμουνα στο Συμβούλιο. Και τώρα που τα είχαν παρατήσει όλοι, το ξανααναστήσαμε από το μηδέν. Μάλιστα. Εγώ και τα παιδιά και ορισμένοι άλλοι. Μάλιστα. Χαίρομαι που το λέτε, γιατί θυμάμαι παλιά Κόκκινη Θύελλα και Ολυμπιακός. Ξέρετε τι γινόταν παλιά, έτσι? Βγαίνανε μπιστόλια, όχι μυδράλια, μπιστόλια.
Άλλο το μυδράλιο να τους τελειώνεις όλους, αλλά τα μπιστόλια σκοτώνανε συγκεκριμένα πρόσωπα γιατί δημιουργούσαν κάτι καινούριο. Επί των ημερών μου που ήμουν στην Κόκκινη Θύελλα, βγάζαμε παίχτες και τους δίναμε πάντα στον Ολυμπιακό Ζαχάρος. Μάλιστα. Το οποίο και δεν τον εκτίμησαν και ποτέ. Ποτέ. Είδατε που τα γνωρίζει ο δικαστής. Εντάξει. Όχι, τα λέω όλα αυτά γιατί εσείς με προκαλέσατε ότι ήσασταν στην Κόκκινη Θύελλα και όλα αυτά και εγώ επειδή γνωρίζω ήρθε η στιγμή του πληρώματος ότι εσείς πραγματικά αγωνιζόσαστε για την ανάπτυξη και οι τότε διοικούντες, οι τότε δεν έχει καμιά σημασία, έπαιρναν αυτό που έκαναν και δεν εκτιμούσαν. Σας θεωρούσαν παρακατιανούς για το Δήμο σας. Όχι, δεν το πιστεύω αυτό. Μάλιστα. Εντάξει, κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, πιστεύετε ότι θεωρώ ότι η ομάδα έχει μέλλον, διότι και εσείς πόσο ετών είστε? 67. Και έχετε παιδιά 35-34 χρόνων, έτσι δεν είναι, που σημαίνει ήσασταν παραγωγικός στα νιάτα σας, έτσι, δεν είναι κακό. Όχι, είναι κακό. Βρήκατε μια ωραία γυναίκα, εκεί κάνατε ό,τι κάνατε και τα παιδιά σας είναι μεγάλα σε μια ηλικία που μπορείτε κι εσείς να απολαμβάνετε αυτό που δημιουργήσατε. Νιώθετε λοιπόν ότι μπορείτε μαζί με την οικογένειά σας να συντηρείτε τον Ολυμπιακό, το κατάστημα τον Ολυμπιακό και γενικότερα να κρατάτε ζωντανή την πόλη σας εδώ τη Ζαχάρος? Εντάξει, προσπαθούμε, έχουμε και ορισμένες βοήθειες. Κάνουμε και ένα πανηγύρι το αλλιώς. Έχουμε κάποια έσοδα, κάτι και προσπαθούμε... Προσπαθείτε τέλος πάντων να κάνετε κάτι. Ναι. Τι εύχεστε για το 2026? Υγεία πάνω απ' όλα, ευτυχία και η ομάδα να προχωρήσει όσο μπορεί καλύτερα. Να σας ευχαριστήσω και να ευχηθώ πάντα επιτυχίες προσωπικές, επαγγελματικές και στην ομάδα σας και στα εγγόνια σας και ούτω καθεξής. Να είστε καλά. Και προσέχτε, μη σας εκθέσει ο μικρότερος γιος γιατί είπε ότι έχει δεσμευτεί. Μην εξευτελιστούμε, έτσι. Όχι, δεν εκθέτουμε ποτέ κανέναν. Έτσι, απλώς έπρεπε να το επισημάνω, έτσι. Είναι κύριος. Να είστε καλά, να είστε καλά. Ο αθλητικός δικαστής φεύγοντας εντόπισε αυτή την κυρία. Είναι η κυρία Αλεξάνδρα, όχι Γουργούλη, στο επώνυμο Μπούσμπουρα. Σίγουρα ο νόμος σας επιτρέπει να έχετε το δικό σας επώνυμο και όχι του συζύγου σας, είναι έτσι? Έτσι. Άρα λοιπόν κρατάτε το πατρικό σας, τέλος. Το κρατάω, όσο μπορώ. Όσο μπορείτε. Λοιπόν, είναι γεγονός ότι νωρίτερα σε μια ανάκριση που κάναμε στο σύζυγό σας και πράγματι το βλέπουμε, είστε σε ενδιαφέρουσα στο δεύτερο παιδάκι σας. Να ευχηθούμε η ώρα η καλή. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Είναι γεγονός όμως ότι είναι 33 χρόνων αν ενθυμούμε καλά και με έχει βάλει σε ένα προβληματισμό. Ποιος είναι ο προβληματισμός? Τα βράδια όταν έρχεται σπίτι βλέπει τηλεόραση ή βλέπει εσένα και ασχολείται όλο με εσένα που κάνουν διάφορα παιχνίδια παραγωγής παιδιών? Βλέπει τηλεόραση, μπάλα, μόνο μπάλα. Μόνο μπάλα? Και εσύ τι κάνεις δηλαδή? Δεν το κατάλαβα. Και εσύ πηγαίνεις εκεί πέρα να το... Βλέπω και εγώ μπάλα, οπότε εντάξει, τα βρίσκουμε κάπως έτσι. Ενδιάμεσα δηλαδή, έτσι, τα συνδυάζουμε όλα. Σωστά. Σου λείπει ο άντρας σου από την οικογένεια, μια και ασχολείται και είναι και διάδοχος, έτσι, ιδιοκτήτης του καταστήματος και όταν πηγαίνει παίζει ποδόσφαιρο, σου λείπει, νιώθεις ότι σου λείπει ή σε αναπληρώνει η κόρη σου? Μου λείπει, αλλά τον ξέρω ότι τον ευχαριστεί, οπότε κάπου κάνουμε λίγο πίσω κι εγώ και τα βρίσκουμε. Μάλιστα. Όταν λέμε τα βρίσκουμε δεν είναι αιτία διαζυγίου, έτσι. Φυσικά μην λέμε τα βρίσκουμε. Άλλωστε ένα ωραίο κατάστημα έχετε εστίασης, ο άντρας σου παίζει ποδόσφαιρο και κατευθείαν στο σπίτι. Άρα λοιπόν, εντάξει. Τι εύχεσαι για το 2026? Εύχομαι τύχη, να πάνε όλα σε όλους όπως τα επιθυμούν και να τους φέρουν ό,τι επιθυμούν και να πάει η ομάδα όσο το δυνατόν καλύτερα γίνεται γιατί της αξίζει. Με προκαλείς με την ομάδα, που σημαίνει ότι παρακολουθείς
την ομάδα. Άλλωστε μας το είπε ότι πηγαίνεις και τον βλέπεις. Πιστεύεις ότι η ομάδα σας αξίζει κάτι καλύτερο? Δηλαδή να ανέβει σε μια κατηγορία και όχι στη β' κατηγορία, να ανέβει στην α κατηγορία. Δεν θα μιλήσω για την α κατηγορία απαραίτητα, να τουλάχιστον έχει μια καλή θέση, γιατί έχουν κάνει πολύ μεγάλη προσπάθεια τα παιδιά, όπως και τα μέλη της ομάδας, και γνωρίζω ότι θέλουν πολύ να ανταμοιφθεί αυτός ο κόπος. Μάλιστα. Το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Πηγαίνουν άλλες γυναίκες, παίρνεις φίλες σου, τέλος πάντων, όταν παίζει η ομάδα εδώ ή εκτός έδρας, να παρακολουθήσουν παιχνίδια? Λίγες γυναίκες πηγαίνουν, αλλά... Είναι ελεύθερες, παντρεμένες, τι είναι? Οι περισσότερες είναι ελεύθερες. Σε σχέση, ελεύθερες. Αυτό θέλω. Το λέω αυτό, διότι είναι μια ευκαιρία να δουν και κανένα παιδί, ρε παιδί μου, από την ομάδα, γιατί βλέπω ότι εδώ υπάρχει ένα κάστρο ανδρών και γυναικών, κάστρο της Ζαχάρος. Δηλαδή κανένας δεν μπορεί να πλησιάσει πλέον μια γυναίκα από τη Ζαχάρο. Οι Ζαχαριώτισσες είναι για τους Ζαχαραίους. Είναι έτσι? Δεν το ξέρω αυτό. Εγώ ήμουν στην Αθήνα. Ζαχαρέα. Και ήρθα εδώ. Ναι. Τον ερωτεύτηκες, ερχόσουν εδώ πέρα να βλέπεις τους δικούς σου και πήγαινες και βλέπεις το ποδόσφαιρο. Και όταν έβαζε κανένα γκολ, ερχόταν στα σύρματα, έλα αγάπη μου, έλα Αλεξάνδρα μου, έλα να σου δώσω κανένα φυλάκι, και γινόταν αυτό. Τον είδες και εσύ και έγινε η ζημιά, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, να ευχηθούμε η ώρα η καλή και πάλι. Ευχαριστούμε. Και ευτυχισμένο το 2026 και πάντα υγεία σε όλο τον κόσμο. Να είστε καλά σε όλους.